Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε το παραδοσιακό γλυκό σταφύλι. Ένα γλυκό που κατά τα παλιότερα χρόνια δεν έλειπε από κανένα ελληνικό νοικοκυριό. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Εδώ λοιπόν έχουμε περίπου 1 κιλό σταφύλι, σταφίδα χωρίς κουκούτσι, όπου έχουμε αφαιρέσει τις ρόγες με πολύ μεγάλη προσοχή ώστε να μην τις τραυματίσουμε, να μην τις λιώσουμε. Και έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά το σταφύλι μας, ή τουλάχιστον έτσι νομίζουμε, όπως ακριβώς και εσείς. Το μυστικό είναι ότι αφού πλύναμε το σταφύλι, το βάλαμε σε μία λεκάνη με νερό και ρίξαμε 1 με 2 κουταλιές της σούπας ξύδι και το αφήσαμε για 1 ώρα. Μακάρι η κάμερα να είχε μεγαλύτερη ευκρίνεια και να μπορούσατε να δείτε τι επιπλέει στην επιφάνεια. Από πολύ μικρά έντομα, σκόνη, τριχίδια, διάφοροι μικροοργανισμοί, αυτά όλα βγήκαν στην επιφάνεια εξαιτίας του ξυδιού που βοήθησε στο να αποκολληθούν από τις ρόγες. Γιατί όσο και να το πλύνετε δεν θα αποκολληθούν αν δεν μπουν σε αυτή τη διαδικασία με το ξύδι. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να αδειάσουμε το σταφύλι μας σε ένα τρυπητό, σε ένα σουρωτήρι, και να το ξεπλύνουμε κάτω από άφθονο τρεχούμενο νερό. Εδώ είμαστε λοιπόν, αδειάζουμε. Και θα ξεπλύνουμε κάτω από άφθονο νερό, όπως σας είπα. Αφού ολοκληρώσαμε τη διαδικασία του ξεπλύματος, αδειάζουμε το σταφύλι μας σε μία κατσαρόλα. Αν συνειδητοποιήσετε ότι υπάρχουν ρόγες οι οποίες είναι λιωμένες, είναι σπασμένες, τσαλακωμένες, καλό είναι να τις αφαιρέσετε για να έχετε μία ομοιομορφία στο σχήμα του γλυκού σας. Θυμίζω ότι το σταφύλι μας είναι 1 κιλό και 100 γραμμάρια και θα προσθέσω 1 κιλό ζάχαρη. Μπορείτε να βάλετε και λιγότερη ζάχαρη, δηλαδή 900 γραμμάρια, άντε μέχρι 800. Και θα προσθέσω 1 ποτήρι, 250 ml δηλαδή, νερό. Αν σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε αμπαρόριζα, θα βάλετε σε αυτό το στάδιο 1-2 κλωναράκια αμπαρόριζας μέσα στο γλυκό σας. Αν όμως σκοπεύετε να το αρωματίσετε με βανιλίνη, όπως εγώ, γιατί δεν έχω αμπαρόριζα αυτή τη στιγμή, τότε δεν θα βάλετε τη βανιλίνη σε αυτό το στάδιο. Η βανιλίνη θα μπει στο τέλος. Τοποθετούμε την κατσαρόλα μας στην εστία και θα βράσουμε το γλυκό μας για περίπου 40 με 45 λεπτά. Προσοχή, η θερμοκρασία θέλουμε να είναι μέτρια προς δυνατή, και να είμαστε προσεκτικοί, δηλαδή δεν θα το βάλετε στην εστία και θα το εγκαταλείψετε, γιατί το γλυκό μπορεί να φουσκώσει και επίσης μπορεί, το πιο πιθανό, να χρειαστεί ξάφρισμα, δηλαδή θα δημιουργήσει έναν αφρό, τον οποίο με ένα κουτάλι θα τον αφαιρέσουμε. Θα δούμε τη διαδικασία στη συνέχεια. Τοποθετούμε λοιπόν στην εστία μέτρια προς δυνατή φωτιά με σκοπό να βράσουμε για 45 περίπου λεπτά. Εμείς στο μεταξύ θα πάρουμε ένα ταψί ή λαμαρίνα, θα βάλουμε πάνω χαρτί ψησίματος και θα αδειάσουμε περίπου 200 με 250 γραμμάρια ασπρισμένο αμύγδαλο. Η ποσότητα που σας λέω δεν είναι fix, μπορείτε να βάλετε αρκετά περισσότερο ή λιγότερο αμύγδαλο ή και να το παραλείψετε. Και θα τοποθετήσουμε στο φούρνο, κατά προτίμηση στον αέρα,
Μπορείτε όμως και στις αντιστάσεις. Στους 180 βαθμούς Κελσίου για περίπου 10 λεπτά μέχρι τα αμύγδαλά μας να πάρουν χρώμα. Στο μεταξύ έχει ξεκινήσει ο βρασμός και όπως βλέπετε έχει αρχίσει και σχηματίζεται αυτός ο πυκνός αφρός. Βλέπετε, αυτό πρέπει να αφαιρεθεί. Μεγάλη προσοχή όταν ανακατεύουμε να μην λιώσουμε τις ρόγες. Κάποιες ρόγες ενώ φαινόντουσαν υγιείς δεν ήτανε, όπως αυτή εδώ. Πού το καταλαβαίνω ότι δεν είναι υγιής? Έλειωσε μέσα σε 40 δευτερόλεπτα βρασμού. Την αφαιρώ. Προσέξτε κατά το δυνατόν να αφαιρείτε μόνο αφρό και όχι το νεράκι. Χωρίς βέβαια αυτό να αποτελέσει πρόβλημα. Αν αφαιρέσετε πάρα πολύ νερό κατά λάθος, απλά θα προσθέσετε λίγο νεράκι στη συνέχεια. Να θυμίσω ότι στα παλιά χρόνια το γλυκό κουταλιού ήταν κάτι αναγκαίο και δεδομένο σε κάθε ελληνικό νοικοκυριό για να κεράσουν τον επισκέπτη, για να το προσφέρουν μαζί με τον ελληνικό καφέ. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, είτε με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας, είτε ακόμα και μια απλή φατσούλα, ένα emoji όπως τα λέμε και στα χωριά μας σήμερα, που δείχνει στον αλγόριθμο του YouTube ότι το βίντεο αυτό έχει αντίδραση, προκαλεί αντίδραση και άρα ο αλγόριθμος θα το προωθήσει περισσότερο. Και ενώ όταν ξεκινήσαμε να αφαιρούμε τον αφρό, να ξαφρίζουμε όπως λέμε, η διαδικασία φαινόταν ατέλειωτη, δηλαδή νόμιζες ότι ποτέ δεν θα τελειώσει ο αφρός, να που όπως βλέπετε πλέον παράγεται πολύ λιγότερος, δηλαδή είμαστε κοντά στα τελειώματα του ξαφρίσματος. Κάποιες άλλες συνταγές λένε ότι το σταφύλι πρέπει να το βράσετε για 10-15 το πολύ λεπτά. Δεν είναι λάθος, εξαρτάται από το πώς έχει συνηθίσει ο καθένας. Δηλαδή κάποιοι θέλουν το σταφύλι να είναι ακόμα κρατσανιστό. Εμένα αυτό δεν μου αρέσει, δεν το έχω μάθει έτσι. Το γλυκό σταφύλι που φτιάχνει η μητέρα μου είναι πολύ μαλακό γιατί το βράζει αρκετά όπως και εγώ. Και επίσης μην αρχίσετε να μου γράφετε σχόλια ότι είναι πολύ ζάχαρη. Βεβαίως και είναι πολύ ζάχαρη, φτιάχνουμε γλυκό. Αν δεν θέλετε ζάχαρη μπορείτε να αγοράσετε ωραίες άνοστες ριζοκοφρέτες, να βάλετε από πάνω και λίγο έλαιο κάναβης και λίγη τσία και να τις καταναλώσετε ως γλύκισμα. Προς ώρας είμαστε καλά, έχει αφαιρεθεί ο αφρός. Συνεχίζουμε το βρασμό και σε 10 λεπτάκια θα κάνουμε έναν έλεγχο για να δούμε αν έχει σχηματιστεί επιπλέον αφρός που πρέπει να αφαιρέσουμε. Το γλυκό μας όπως βλέπετε σιγοβράζει σε χαμηλή φωτιά. Μετά από 45 λεπτά έχουμε αυτή εδώ την εικόνα όπου βλέπετε ότι υπάρχει παντού αφρός, αλλά δεν είναι ο παχύρευστος αφρός που έχει σηκώσει στην επιφάνεια όλες τις βρωμίτσες από το σταφύλι. Είναι πλέον αφρός που δείχνει ότι το γλυκό μας τείνει στο να καραμελώσει. Δηλαδή το έχουμε βράσει ακριβώς όσο πρέπει. Για να το επαληθεύσουμε αυτό θα κάνουμε το εξής. Θα πάρουμε λίγο σιρόπι, θα το βάλουμε σε ένα πιατάκι. Το βλέπετε? Προσέξτε τι θα κάνω. Θα το φυσήξω. Βλέπετε, το σιρόπι δεν γλιστράει να απλωθεί. Αντίθετα κάνει κυματισμό. Και αν βάλω εδώ το δάχτυλο με προσοχή, καίει μόλις το έβγαλα από την κατσαρόλα, και το κόψω, βλέπετε, κάνει ένα αυλάκι στη μέση.
δεν ενώνεται αμέσως. Αυτό σημαίνει ότι το γλυκό μας είναι έτοιμο. Αυτό το οποίο λοιπόν θα κάνουμε τώρα είναι να προσθέσουμε 2 βανιλίνες. Μοσχομύρισε. Θα ανακατέψω. Απαλά, δεν θέλω να λιώσω το σταφύλι. Θα προσθέσω τα καβουρδισμένα αμύγδαλα. Θα ανακατέψω. Τον χυμό από μισό λεμόνι. Τον χυμό τον βάζουμε για να μην ζαχαρώσει το γλυκό μας. Ένα τελευταίο ανακάτεμα και σβήνω την εστία. Θα αφήσω το γλυκό μου ολόκληρο το βράδυ ώστε οι ρόγες του σταφυλιού να ρουφήξουν στο εσωτερικό τους το σιροπάκι, μια διαδικασία που για όσους γνωρίζετε πιθανά από χημεία οφείλεται στο φαινόμενο της όσμωσης, στο φαινόμενο της οσμωτικής πίεσης. Για όσους δεν το γνωρίζετε δεν πειράζει, μπορείτε να ζήσετε και χωρίς αυτό, πιστέψτε με. Θα αφήσουμε λοιπόν το γλυκάκι μας ολόκληρο το βράδυ και αύριο θα ελέγξουμε και πάλι το ιξώδες, δηλαδή το πόσο παχύρευστο είναι το σιρόπι μας. Αν δούμε ότι η σημερινή μας εκτίμηση ήταν λάθος, αύριο θα βράσουμε για άλλα 10 λεπτά. Αν όμως δούμε ότι η εκτίμηση μας ήταν σωστή, τότε απλά μπορούμε να σερβίρουμε το γλυκό μας ή να το αποθηκεύσουμε σε αποστηρωμένα βάζα. Και μιλώντας για αποστηρωμένο βάζο, τι σημαίνει αποστηρωμένα βαζάκια? Θα πάρετε τα βαζάκια σας, τα λαστιχάκια τους, τα καπάκια τους, τα πάντα και θα τα πλύνετε πολύ καλά με χλιαρό νερό. Θα τα αφήσετε να στεγνώσουν και στη συνέχεια σε μία λαμαρίνα θα στρώσετε μία βρεγμένη πετσέτα κουζίνας. Θα βάλετε πάνω τα βάζα, τα καπάκια και τα λάστιχα και θα τα βάλετε στο φούρνο που θα τον έχετε ανάψει στους 100 βαθμούς Κελσίου και θα αφήσετε τα βαζάκια σας για 15 λεπτά. Η έκθεση των βάζων για 15 λεπτά στους 100 βαθμούς Κελσίου θα σκοτώσει όλους τους γνωστούς τουλάχιστον μέχρι σήμερα παθογόνους μικροοργανισμούς που μπορεί να βρίσκονται πάνω στα σκεύη σας. Τα λέμε λοιπόν αύριο που θα δούμε και τη τελική εικόνα. Κάτι τελευταίο που ξέχασα να αναφέρω. Μην σας φαίνεται το σιρόπι ότι είναι πάρα πολύ ρευστό. Μόλις κρυώσει το σιρόπι θα δείτε ότι θα γίνει 2 φορές πιο παχύρευστο. Αυτό το λάθος έκανα και εγώ παλιά ως αρχάριος, με αποτέλεσμα να το βράζω για να δέσω το σιρόπι και τελικά μου καραμέλωνε. Προσοχή λοιπόν, μην ξεγελαστείτε επειδή το σιρόπι φαίνεται αραιό. Αφήστε το να κρυώσει και εκεί θα δείτε το πραγματικό ιξώδες του. Εκεί δηλαδή θα καταλάβετε πόσο παχύρευστο πλέον είναι. Να δούμε λοιπόν το γλυκό μας την επόμενη μέρα. Βλέπετε το σιρόπι πόσο έχει δέσει. Το βλέπετε? Γι' αυτό το λόγο σας είπα μην σας ξεγελάσει η ρευστή μορφή του, την επόμενη μέρα θα είναι πιο παχύρευστο. Και δεν μένει παρά να φυλάξουμε το γλυκό μας σε αποστηρωμένα βαζάκια. Το γλυκό είναι καλά δεμένο, οπότε διατηρείται και εκτός ψυγείου. Κλείνουμε και με το καπάκι, θα ξεπλύνω λίγο απ' έξω γιατί τρέξανε λίγα σιροπάκια και το γλυκό μας είναι έτοιμο. Θα σερβίρουμε λοιπόν το γλυκάκι μας παραδοσιακά με έναν ωραίο ελληνικό καφέ. Εδώ έχω το υπόλοιπο γλυκό, δεν το έχω βάλει ακόμα στην άλλη γυάλα, οπότε θα σερβίρω απευθείας για να το δείτε, να τελειώσω με το γύρισμα και στη συνέχεια θα βάλω το υπόλοιπο γλυκάκι στη γυάλα του. Εδώ λοιπόν είναι το γλυκάκι μας. Ένας παλιός ξύλινος παραδοσιακός δίσκος. Θα βάλουμε το γλυκό. Θα βάλουμε τον καφέ μας. Φυσικά ένα ποτήρι με δροσερό νεράκι
που είναι το ίδιον της ελληνικής φιλοξενίας, και φυσικά το κουταλάκι με μία χαρτοπετσέτα. Εδώ έχω μία χαρτοπετσέτα απλή, κοινή, τη λευκή. Θα πάρω το ένα φύλλο, το γυρίζω προς τα μέσα, γυρίζω ανάποδα, διπλώνω, και έχουμε μια ωραία θήκη για να βάλουμε μέσα το κουταλάκι μας. Και είμαστε πλέον έτοιμοι. Παραδοσιακό γλυκό σταφύλι, σερβιρισμένο με δροσερό νεράκι και ελληνικό καφέ. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.